Η Λέσχη Αξιωματικών του Λιμενικού Σώματος, στην καθιερωμένη ετήσια εκδήλωσή της, τίμησε φορείς και πρόσωπα που έχουν προσφέρει σημαντικές υπηρεσίες στην πατρίδα. Ξεχωριστές προσωπικότητες και φορείς που έχουν προσφέρει όχι μόνο στην ναυτιλία και το λιμενικό σώμα, τιμήθηκαν από τη Λέσχη Αξιωματικών του Λιμενικού Σώματος. Μια ευχάριστη νότα για την απόψινή μας εκδήλωση είναι η απόφασή μας να τιμήσουμε πρόσωπα σε ξεχωριστούς ρόλους: στην Ορθοδοξία, στη δημόσια διοίκηση, στην ελληνική ναυτιλία και στον πολιτισμό. Ανάμεσα στους φορείς που τιμήθηκαν ήταν η Διεθνής Ναυτιλιακή Έκθεση Ποσειδόνια για την προσφορά της στην ναυτιλία, αλλά και το Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας του ΕΚΑΒ, καθώς και στελέχη του Λιμενικού Σώματος για τις πράξεις γενναιότητας και προσφοράς στο λιμενικό σώμα και στο κοινωνικό σύνολο. Ελπίζουμε να έχουμε τη στήριξή σας και στα επόμενα χρόνια και να συνεχίσουμε να μεγαλώνουμε τα Ποσειδόνια και να προβάλλουμε τα επιτεύγματα της ελληνικής ναυτιλίας παγκοσμίως. Μπράβο και συγχαρητήρια για την τρομερή συνεργασία που είχαμε με όλα τα μέλη του Λιμενικού Σώματος κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, στα οποία καταφέραμε, μάθαν πράγματα, είναι καλά εκπαιδευμένοι ώστε να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης κόπηκε και η πρωτοχρονιάτικη πίτα της Λέσχης.